Θέλω να δούμε, επειδή είμαστε και γυναίκες, μία προκατάληψη η οποία μας κατατρέχει δυστυχώς, ότι οι γυναίκες, ειδικά σε υψηλές θέσεις ή όσο ανεβαίνουν πάνω στην corporate σκάλα, γίνονται περισσότερο ανταγωνιστικές μεταξύ τους, ότι δεν βοηθάνε μία την άλλη να προχωρήσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπεις, ισχύει? Προσωπικά θέλω να ακούσω ότι δεν ισχύει, αλλά πες μου εσύ από τη δική σου εμπειρία. Λοιπόν, εγώ προσωπικά σε εταιρείες που μπαίνω μεγάλες και μεσαίες, δεν θα σου μιλήσω για τις μικρές, γιατί εντάξει, μικρές είναι και λιγότερα τα άτομα, οπότε μερικές φορές είναι και λιγότερος ο ανταγωνισμός. Είναι πιο ελεγχόμενο το περιβάλλον. Ναι, θα τολμήσω να πω ότι τις περισσότερες φορές οι άντρες είναι αυτοί που μάχονται τις γυναίκες. Αυτό έχω αντιμετωπίσει εγώ μέχρι σήμερα. Όχι ότι αποκλείω συλλήβδιν το κομμάτι της γυναικείας ανταγωνιστικότητας, αλλά τουλάχιστον αυτό που δουλεύω εγώ με τις επιχειρήσεις που είμαστε μαζί είναι το μοίρασμα. Τι σημαίνει το μοίρασμα? Σημαίνει ότι όταν μοιράζεις την επιτυχία, η επιτυχία μεγαλώνει, δεν μικραίνει. Η αγορά είναι τεράστια, τα skills είναι πολλά, οπότε είτε μέσα σε μια εταιρεία είτε μέσα σε διαφορετικές εταιρείες, το να υπάρχει ανταγωνισμός δεν φέρνει κανένα αποτέλεσμα.